You are the sun, you are the only one. My heart is blue, my heart is blue for you. Be my little rock and roll queen. Be my little rock and roll queen. Be my little rock and roll queen, yeah. Είμαστε στο παλιό λιμάνι των Χανίων. Ήρθαμε για την τρίτη αγωνιστική του πρωταθλήματος, Viper Ribs 2012, και είμαστε στο τρίτο κατά σειρά αγώνα. Η αλήθεια είναι ότι σήμερα ήταν κάπως δύσκολες οι συνθήκες της διεξαγωγής του αγώνα λόγω του κυματισμού που υπήρχε. Νομίζω ότι όταν μιλάμε για αγώνες, οι συνθήκες πάντα είναι απρόβλεπτες, αλλά είναι και αυτές μες στο παιχνίδι. Σήμερα είχαμε όντως ένα δύσκολο αγώνα, είχαμε μια δύσκολη πίστα, είχαμε έντονο κυματισμό, είχαμε 3-4 μποφόρ με υψηλό κυματισμό, ξεπερνούσε τους 80 πόντους ψωσχήματος και αυτό μας έκανε να αντιμετωπίσουμε ορισμένα προβλήματα, όπως υπήρχαν και εγκαταλείψεις και όπως υπήρχαν και συμμετοχές οι οποίες δεν πήραν κίνηση. Με δεδομένο όμως τις καιρικές συνθήκες που αντιμετωπίσατε, αλλά και με τις υψηλές ταχύτητες τις οποίες αναπτύξατε, τελικά καταφέρατε να διεκδικήσετε και να έχετε μία θέση στο βάθρο. Ναι, είχαμε μια θέση στο βάθρο, πήραμε την τρίτη θέση. Έχουμε ένα πολύ δυνατό σκάφος, τρέχουμε με ένα Olympic 820. Έχουμε ένα πολύ δυνατό μοτέρ της Mercury 300 έπων και έχουμε και ένα πολύ δυνατό χορηγό, την Bo Concept, που μας στηρίζει και μας φροντίζει για να έχουμε καλό και ασφαλές σκάφος. Η αλήθεια είναι, με δεδομένες τις γενικότερες συνθήκες και τις οικονομικές, αυτό είναι ένα από τα μεγάλα τα συν, και στο ψυχολογικό. Πιστεύω αυτό είναι το δικό μας συν, το δικό μας πλεονέκτημα έναντι των άλλων, γιατί είναι μια ελληνική, καθαρά ελληνική εταιρεία, η οποία χρηματοδοτεί το σκάφος και το πλήρωμά του, και γι' αυτό και εμείς κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να βάλουμε την Bo στο βάθρο. Σαν κυβερνήτης ενός πολύ καλού σκάφους, αντιμετωπίσετε πολλές αντικσότητες και δυσκολίες. Να μας πείτε και για τις τρεις αγωνιστικές, έτσι, τι ήταν αυτό που σας ξεχώρισε. Το σκάφος μπορεί να είναι πολύ δυνατό, αλλά θα πρέπει να το έχεις και καιρό στα χέρια σου για να μπορείς να το πας. Το σκάφος το είχαμε πολύ λίγο καιρό στα χέρια μας. Θεωρώ ότι πήγαμε πάρα πολύ καλά. Ο αγώνας ήταν δύσκολος, είχε τον κυματισμό του. Πήραμε την τρίτη θέση εδώ στα Χανιά. Γιατί ο αγώνας τελειώνει όταν πέφτει και η καρό σημαία. Πάντως, στα Χανιά τα πήγατε πάρα πολύ καλά. Σε ό,τι έχει να κάνει με τις δύο προηγούμενες αγωνιστικές, τόσο στη Ρόδο όσο και στην Κόνα, μας πείτε δύο λόγια. Και στη Ρόδο πήγαμε πάρα πολύ καλά. Είχαμε στον ένα αγώνα μια ατυχία, έσπασε το κάθισμα του συνοδηγού. Στο δεύτερο αγώνα πήγαμε πολύ καλά, πήραμε τη δεύτερη θέση. Και στην Κο έπαθε ζημιά η μηχανή και δεν τερματίσαμε. Αυτό πάντως δεν σας κάμπτει, έτσι, και ψυχολογικά και γενικότερα για να σταματήσει? Καθόλου. Απλώς η ηλικία θα μας σταματήσει. Πάντως είναι γεγονός ότι... Να παίρνουν και τα νέα παιδιά σειρά. Έχετε καταφέρει όμως μέχρι σήμερα να έχετε πάρα πολλά κύπελα και διακρίσεις στη σύμπρωση. Γι' αυτό πρέπει κάποια στιγμή να σταματήσουμε για να παίρνουν και η νέα σειρά. Σε ό,τι έχει να κάνει με τη γενικότερη κατάσταση και φέτος ότι είχαμε μόνο 3 αγωνιστικές, ότι δεν πραγματοποιήθηκαν άλλες σε άλλες πόλεις, σε άλλα νησιά όπως γινόταν στο παρελθόν, αυτό ήταν κάτι το οποίο δυσκολεύει την βαθμολογία, την βαθμολογική κατάταξή σου? Όχι, καθόλου δεν δυσκολεύει. Μια χαρά ήταν και οι 3 αγώνες που γίνανε και λόγω την οικονομική κατάσταση που επικρατεί στη χώρα μας, δόξα τω Θεώ να πούμε. Σημαντικός παράγοντας όλο αυτό επίσης είναι και ο συγκυβερνήτης, έτσι, το πλήρωμα του σκάφους, το οποίο πρέπει να έχει πολύ καλή χημεία για να κατακτά και θέση. Πάντα ο συγκυβερνήτης είναι το πλήρωμα και η ψυχή και όλα. Αν δεν υπήρχε ο συγκυβερνήτης δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Το σκάφος οδηγάει ο συγκυβερνήτης και όχι ο οδηγός. Και η αλήθεια είναι ότι πρέπει να έχεις εμπιστοσύνη. Έτσι, γιατί έχουμε μια πολύ καλή χημεία και την κατάταξη που έχουμε κάνει και τις συμμετοχές που έχουμε και τις πολύ καλές συμμετοχές οφείλονται και με τους δύο μαζί. Αλλά πάνω απ' όλα ο συγκυβερνήτης κάνει όλη τη δουλειά. Εάν ζητούσε έτσι να μου δώσετε ένα ποσοστό για το πόσο βοηθάει η χημεία που έχει το πλήρωμα και το πόσο το σκάφος για ένα τελικό αποτέλεσμα.
η φιλία είναι πάνω απ' όλα και το σκάφος. Επίσης, κάτι πολύ σημαντικό, ότι έχετε ανθρώπους που σας στηρίζουν σε όλη αυτή την προσπάθεια, γιατί πέραν από την καλή χημεία και τον καλό καιρό, σημασία έχει να υπάρχει και κάποιος ο οποίος να βοηθάει και στην διεκπαιρέωση, αν θέλετε, και των ταξιδιών και του πληρώματος και των μηχανολογικών προβλημάτων, τα οποία είναι πολύ κοστοβόρα η αλήθεια. Έχουμε και μας στηρίζουν ανθρώπους. Έχουμε τον Άγγελο τον Κάραλη, το μηχανικό, που μας φτιάχνει τη μηχανή και μας έχει πάντα έτοιμους. Και τον Μπο Κώστερ που μας έδωσε το σκάφος για να τρέξουμε. Και θα συνεχίσετε, υποθέτω. Θα δούμε. You are the sun, you are the only one. My heart is blue, my heart is blue for you.